Και στο σημείο αυτό να δώσω το λόγο στον πρόεδρο του Περιφερειακού Συμβουλίου, τον κύριο Μπαλάσκα, επίσης απόφοιτο της σχολής μας. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ. Εξοχότατε κύριε τέος Αντιπρόεδρε της Κυβερνήσεως, αξιότιμε κύριε Υπουργέ. Εξοχότατε κύριοι δικαστές και εισαγγελείς του Αριουπάγου, πρόεδροι και εισαγγελείς εφετών, πρόεδροι και εισαγγελείς πρωτοδικών, κοσμήτορες, πρόεδροι τμήματων και καθηγητές νομικών σχολών, πρόεδροι και μέλη Διοικητικών Συμβουλίων Δικηγορικών Συλλόγων, πρόεδροι και μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Επιστημονικού Συνδέσμου Δικηγόρων Ποινικολόγοι και μέλη του Περιφερειακού Συμβουλίου του Επιστημονικού Συνδέσμου Δικηγόρων Ποινικολόγοι, αγαπητοί συνάδελφοι, ασκούμενοι δικηγόροι, λοιποί παρευρισκόμενοι. Το Περιφερειακό Συμβούλιο, σε συνέργεια με το Διοικητικό Συμβούλιο του Επιστημονικού Συνδέσμου Δικηγόρων Ποινικολόγοι, προωθεί τη συνεργασία των δικηγόρων της Περιφέρειας με τους συναδέλφους Αθηνών Πειραιώς, με στόχους την απρόσκοπτη απονομή της δικαιοσύνης στα δικαστήρια όλης της Ελλάδος, την απόλυτη κατοχύρωση των συνταγματικά κατοχυρωμένων αρχών του κράτους δικαίου σε κάθε θεσμική έκφανση των δικαιοδοτικών λειτουργιών σε πανελλαδική εμβέλεια και την έμπρακτη κατοχύρωση της θέσης των δικηγόρων και της Περιφέρειας ως λειτουργών της δικαιοσύνης. Παράλληλα με συντονισμένες δράσεις όπως διοργάνωση συνεδρίων και ημερίδων σε κάθε εφετειακή έδρα ανά την επικράτεια, φιλοδοξεί να ενισχύσει τον επαγγελματικό, επιστημονικό και κοινωνικό ρόλο των δικηγόρων μελών του και όχι μόνο. Η διοργάνωση του συνεδρίου μας στην αγαπημένη μου Θεσσαλονίκη, την πόλη που σπούδασα, όπως και η συνδιοργάνωση με την Νομική Σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, η οποία με τίμησε προετών με τον τίτλο του διδάκτορος του ποινικού δικαίου διαχειρός του κ. Κοσμήτορος, αποτελούν ιδιαίτερο σημαντική στιγμή, όπως και η συνδιοργάνωση βέβαια με το Δικηγορικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης, αποτελούν ιδιαίτερο σημαντική στιγμή τόσο για εμένα ως Πρόεδρο, όσο και για όλα τα μέλη του Περιφερειακού Συμβουλίου. Να ευχαριστήσω και από αυτό το βήμα, εκ βάθους καρδίας, τον Πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του Επιστημονικού Συνδέσμου Δικηγόρων Ποινικολόγοι, κ. Ιωάννη Γλίκα, για την άψογη συνεργασία των δύο συμβουλίων του Συνδέσμου μας και τη σημασία που αποδίδει στην έντονη και αποτελεσματική δραστηριοποίηση του Περιφερειακού Συμβουλίου σε κάθε ζήτημα που άπτεται των αρμοδιοτήτων του και όχι μόνο. Η εμπέδωση των ωφέλιμων διαμεσολαβήσεων των δικηγόρων μεταξύ κράτους και κοινωνίας και η καθημερινή μάχη τους επί του πεδίου για την κατοχύρωση της νομιμότητος σε κάθε δικαιοδοτική διαδικασία αποτελούν παράγοντα σταθερότητας του δημοκρατικού πολιτεύματος και απαραίτητο όρο για την εδραίωση συνθηκών κοινωνικής ειρήνης και πρόοδου για τη μεγάλη πλειοψηφία των Ελληνίδων και των Ελλήνων πολιτών, ακόμη δε και των νομίμως διαβιούντων στην ελληνική επικράτεια. Θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ δύο λίγων σε τρία σημαντικά ζητήματα. Σύμφωνα με τις διεθνείς και οικουμενικές αρχές για τη δικαστική δεοντολογία του ΟΗΕ, όπως έχουν γίνει δεκτές τόσο από το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, όσο και από το Γνωμοδοτικό Συμβούλιο των Ευρωπαίων Δικαστών και έχουν εξάλλου υιοθετηθεί τόσο από το Συμβούλιο της Επικρατείας και το Ελεκτικό Συνέδριο, όσο και από τον Άριο Πάγο, ο δικαστικός λειτουργός ασκεί τα καθήκοντά του επιδεικνύοντας τον δέοντα σεβασμό στους δικηγόρους και τους αντιμετωπίζει με όρους ισοτιμίας και χωρίς αδικαιολόγητες διακρίσεις. Έχει επιπλέον επίγνωση και λαμβάνει υπόψη του ότι η μεταχείριση των δικηγόρων πρέπει όχι μόνο να είναι ισότιμη, αλλά και να εκλαμβάνεται ως τέτοια από αυτούς. Παράλληλα, οι ΟΣΑΝΟ κώδικες δεοντολογίας αναγνωρίζουν το θεσμικό ρόλο των δικηγόρων ως λειτουργών της δικαιοσύνης και υποχρεώνουν τους δικαστές να σέβονται μεταξύ άλλων και την επαγγελματική αξιοπρέπεια των δικηγόρων. Οι χάρτες αυτή δεοντολογίας, παρότι η Γκρέκο το 2020 κατά την 85η Σύνοδο της Ολομέλειάς της απίφθινε συστάσεις στην ελληνική πολιτεία σχετικά με την καθιέρωση σαφών προτύπων επαγγελματικής συμπεριφοράς και ακεραιότητας για τους δικαστές, δεν έχουν εισέτη δημοσιευτεί σε ΦΕΚ και ιδίως του Αρείου Πάγου και του Συμβουλίου της Επικρατείας δεν έχουν περιβληθεί τον τύπο κανονιστικής απόφασης της Ολομελίας τους. Αντίθετα, ο κώδικας δεοντολογίας του δικηγορικού λειτουργήματος είναι οργανικά ενταγμένος στο κόρπους του κώδικα δικηγόρων, όπου στην παράγραφο 4 του προημίου του αναφέρεται πως ως δημόσιοι λειτουργοί και συμπράττοντες λειτουργοί της δικαιοσύνης, οι δικηγόροι έχουν επίσης χρέος να αγωνίζονται για την καλή λειτουργία της,
την εξύψωση του κύρους και του γοήτρου της και να παρέχουν ουσιαστική βοήθεια στους λειτουργούς της για να αντεπεξέρχονται στο δύσκολο και βαρύ έργο τους. Επίσης, με αξιοσημείωτη λεπτομερία περιγράφονται στον Οσάνο Κώδικα Δεοντολογίας Άσκησης Δικηγορικού Λειτουργήματος τα δικαιώματα αλλά και οι υποχρεώσεις των δικηγόρων έναντι των δικαστικών λειτουργών με έννοιες όπως ευπρέπεια, σεβασμός, κοσμιότητα αλλά και σθένος, αξιοπρέπεια, ελευθερία γνώμης. Θεσμοί και διαδικασίες που συμβάλλουν στο συνταγματικά επιβαλλόμενο έλεγχο της δικαστικής λειτουργίας συνιστούν καθήκον και υποχρέωση του νομικού κόσμου. Αυτονοήτως, κάθε αντιδεοντολογική συμπεριφορά είτε δικαστών είτε δικηγόρων είτε δικαστικών υπαλλήλων θα πρέπει να εξετάζεται αντικειμενικά από τα αρμόδια προς τούτο όργανα. Όποιες νομικού χαρακτήρα διαφωνίες και ερμηνευτικές προσεγγίσεις κατά την εκδίκαση ή προδικασία των υποθέσεων, ακόμη και αν συνεπάγονται τη δημιουργία μιας εύλογης έντασης, συσσαγωγικά, καθώς κάθε πλευρά οφείλει να παραμένει πιστή και συνεπής στο διακριτό της ρόλο και το δεδομένο της καθήκον, δεν θα πρέπει να επιλύονται με εκατέρωθεν αναφορές, καταγγελίες, ποινές και κολασμούς. Οι διαφορετικές μας οπτικές μπορούν να συγκλίνουν, να αποκλίνουν ή απλώς να καταγράφονται με επιστημονικό διάλογο και νυφάλιο λόγο που θα περιποιεί τιμή στους φορείς του, θα δημιουργεί αίσθηση εμπιστοσύνης στην κοινωνία και θα προωθεί την ενότητα του νομικού κόσμου προς κατίσχυση του κράτους δικαίου και κυρίως προς υπεράσπιση εκείνων εκ των συμπολιτών μας που ευρίσκονται σε ασθενέστερη θέση. Για το δεύτερο ζήτημα θα ήθελα να αναφερθώ στην πρόσφατη άγρια επίθεση από ομάδα κρούσης με άγνωστα κίνητρα σε στενό συγγενικό μέλος δικηγόρου ή ακόμη και την πρόσφατη εμπριστική επίθεση σε δικηγορικό γραφείο συναδέλφου, που αποτελούν προσπάθειες να εμποδιστούν η συλλειτουργή της δικαιοσύνης από την κατασυνείδηση και κατ' επιλογή άσκηση των καθηκόντων τους με βίαιο και χυδαίο τρόπο. Οι αυτουργοί φυσικοί και ηθικοί είμαστε σίγουροι πως θα βρεθούν και θα προσαχθούν ενώπιον της δικαιοσύνης. Αυτό όμως το οποίο θέλουμε να επιστήσουμε την προσοχή όλων όσοι έχουν δημόσιο λόγο, γραφίδα ή αξίωμα, είναι να μην ταυτίζουν ποτέ τον συνήγορο ή τον πληρεξούσιο δικηγόρο κάποιου ατόμου με την πράξη ή την παράληψη για την οποία αυτό διώκεται ή κατηγορείται, καθώς και με τους σκοπούς ή τις προθέσεις που εκείνο εξυπηρετεί. Η υπεράσπιση οποιοδήποτε κατηγορείται ή ακόμη και καταδικάζεται, έστω και αν ομολογεί, έστω και αν όλα τα διαθέσιμα αποδεικτικά στοιχεία αποβαίνουν σε βάρος του, καθώς και η δικαστική επιδίωξη οποιασδήποτε διεκδίκησης ή αξίωσης είναι συνταγματικώς κατοχυρωμένα δικαιώματα για τα οποία σεμνύνεται ο οικουμενικός νομικός πολιτισμός και ως εκ τούτου είναι αδιαπραγμάτευτα ως θέση και ως κατάσταση. Υπενθυμίζουμε σε όλους τους μόνο κατ' όνομα ή κατ' επίφαση υπερασπιζόμενους τη δημοκρατία, δημοσιολογούντες, ακόμη και πολιτικά πρόσωπα, πως είναι ασύγνωστος λαϊκισμός και συνιστά επικίνδυνα αντιδημοκρατική ατραπό να στοχοποιούνται δικηγόροι επειδή λαμβάνουν μέρος σε μία δίκη με πολιτικά χαρακτηριστικά ή εν μέσω αντιτιθεμένων κοινωνικών ή οικονομικών συμφερόντων, καθώς οι ίδιοι ανεύθυνοι τιμητές των πάντων λησμονούν ότι σε κάποια άλλη περίσταση, σε κάποιον άλλο χωρόχρονο, ο δικηγόρος εξίσου μαχητικά και ευσυνείδητα θα κληθεί και θα επιλέξει να παράσχει τις γνώσεις και την οξύνιά του όπου χρειαστεί, χωρίς διάκριση φυλής, χρώματος, πεποιθήσεων, πολιτικού ή σεξουαλικού προσανατολισμού, ακριβώς όπως επιτάσσει η ελληνική ενόμη τάξη και η διεθνής νομοθεσία. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσω ότι η ολοένα και εντυνόμενη παραβίαση των αρχών της καλής νομοθέτησης νομίζω πως είναι ένα σημείο σύγκλησης μεταξύ δικαστών, εισαγγελέων και δικηγόρων. Η συνεχής αλλαγή των κωδίκων και δι του ποινικού δεν συντελεί στην ασφάλεια δικαίου και η μη συμμετοχή δικηγόρων και δικαστών στις νομοπαρασκευαστικές επιτροπές δεν αποτελεί διασφάλιση της ποιότητας και της θεσμικής εναρμόνισης των νομοθετημάτων. Είναι δε πανθομολογούμενο πως οι αιτιολογικές εκθέσεις των νομοθετημάτων και δι των εχόντων ποινικό ενδιαφέρον, ενώ παλαιότερα μελετώντο και λαμβάνονταν υπόψη ως αξιοπρόσεκτες θέσεις της ιστορικοβουλητικής και εν μέρει της τελεολογικής ερμηνείας, τώρα πλέον αποτελούν άχρωμες και άγουρες εκθέσεις επιπτώσεων χωρίς δυνατότητα θεωρητικής αξιοποίησης. Τέλος,
θα ήθελα να επιστήσω την προσοχή της νομοθετικής λειτουργίας στην ανάγκη ουσιαστικού, θεσμικού και λειτουργικού διαλόγου με την ακαδημαϊκή κοινότητα. Οι 3 δημόσιες νομικές σχολές της χώρας έχουν θαυμάσιο διδακτικό δυναμικό και αποτελούν τη μήτρα της βαθύτερης μελέτης του ποινικού δικαίου στην Ελλάδα. Η παντελής απουσία ή η σταδιακή απίσχνανση της διάδρασης και της ευήκοης προσοχής των νομοθετούντων προς τις θεωρητικές ορθοτομήσεις της περισπούδας της ακαδημαϊκής κοινότητας εν Ελλάδη μόνο προβλήματα επιφέρει στην κατάστρωση και νομολογία του ποινικού δόγματος, ιδίως στη σύγχρονη εποχή που η ποινική επιστήμη δοκιμάζει νέα όρια, ερμηνείες και προκλήσεις. Με τις σκέψεις αυτές και ως έσχατος των διοργανωτών αυτού του λαμπρού συνεδρίου στην νύμφη του Θερμαϊκού, κηρύσω την έναρξη των εργασιών και σας καλώ να δώσετε όλοι, προεδρεύοντες, εισηγητές, θεατές και ακροατές, τον καλύτερό σας σε αυτό, προς χάριν της επιστήμης, της δικαιοσύνης και της κοινωνίας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μπαλάσκα.